Έχουμε ένα εθνικό θέμα, λένε, τρέχουμε για τα εθνικά μας. Ξέρετε ότι έχει πρεσβείες στις οποίες γίνεται τη σαρκούδα στο πάρτι με τις προμήθειες και με τις μίζες. Αυτή είναι μια αποκάλυψη τώρα που μου λέτε. Η πρεσβεία μας στην Κίνα. Η πρεσβεία μας στην Κίνα παίρνουν μίζες, δύο τουλάχιστον λειτουργεί εκεί μέσα, παίρνουν μίζες για να στέλνουν Κινέζους για διαβατήρια και permanent residency. Αντί η έννοια τους να είναι τα άλλα τα θέματα, τα σοβαρά, τα μεγάλα, η Κίνα είναι και μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας και έχουμε πολλά θέματα να συζητήσουμε και να δούμε. Δυστυχώς εκεί πέρα υπάρχει κύκλωμα, το οποίο δεν το λέω τώρα εγώ και το ξέρω μόνο εγώ, το ξέρουν και άλλοι πολλοί, αλλά τους βολεύει. Τους βολεύει γιατί αυτή η κατάσταση δεν είναι μόνο στην Κίνα που συμβαίνει. Ξέρετε ότι παλαιότερα ενασχολούμενος με τα θέματα αρχαιοκαπηλείας, πρέσβης μας στο Παρίσι, είχε τρεις συνεργάτες στην Πάφο και του μάζευαν αρχεία και του τα έστελνα στο Παρίσι και τα πουλούσε. Ανώτερος τραπεζίτης της Bank. Επιχειρηματίας του έκτισε, χωρίς να πληρώσει έναν ευρώ, τρεις επαύλεις. Δωρεάν. Του έκτισε τρεις επαύλεις σε τεμάχιο γης δικών του, αλλά όλα τα έξοδα για την ανέγερση των τριών επαύλειων. Αυτός ο κύριος περιφέρεται τώρα και είναι και στενός συνεργάτης του Σαντόρ, αυτού του κυρίου που θα κάνει νησί στην Πάφο. Ξέρει ο κόσμος ότι αυτός ο Σαντόρ, για τον οποίο λέγονται και λέγονται, τα λεφτά του όλα τα απέκτησε όντας ο μεγαλύτερος ιδιοκτήτης εταιρείας πορνό και μπαινοβγαίνει μέσα στην Αρχιεπισκοπή της Κύπρου. Υπάρχει άλλη περίπτωση, πρώην διευθυντής του κτηματολογίου. Έκανε πλαστά έγγραφα και μεταβίβαζε τεμάχια τα οποία δεν είχαν τίτλο ιδιοκτησίας. Υπάρχει μια νομοθεσία που λέει όταν ένα είναι γραμμένο, έχει εγγραφή και όχι τίτλο ιδιοκτησίας. Και έβαζαν εικονικά πρόσωπα, ανύπαρκτα πρόσωπα που δεν είχαν σχέση με τα λόγω τεμάχια τους, τα έγραφαν πάνω και έπαιρνε μίζες ο συγκεκριμένος κύριος. Τα έβαζε στην τσέπη. Βρέθηκε να είναι μέτοχος σε τεμάχια γης για να μπουν σε ζώνη. Μαζί με πρώην διευθυντή του τμήματος πολεοδομίας και οικίσεων. Θα δώσω κατάθεση για αυτά τα δύο που σας είπα τώρα. Πρόθεσή μου είναι να δώσω κατάθεση την άλλη εβδομάδα. Μάζεψα τα στοιχεία και είμαι σε θέση πλέον να δώσω κατάθεση. Πολιτικός αρχηγός κόμματος στην Κύπρο ζήτησε από επιχειρηματία να του δώσει λεφτά μαύρα. Πούλησε γη δική του και του είπε δώσε μου λεφτά μαύρα για να μην τα δηλώσω στο φόρο. Και αυτός ο κύριος περιφέρεται από κανάλι σε κανάλι και κάνει μαθήματα περί χρηστής διοίκησης. Σε άλλη περίπτωση, πολιτικού αρχηγού ανακαινεί στην οικία του από συγκεκριμένων επιχειρηματίων ο οποίος έλαβε εξυπηρέτηση για να πάρει και να του επιτραπεί κάτι εν σχέση με λατομείο και του ανακαίνησε το σπίτι ως ανταπόδοση, χωρίς να πληρώσει ούτε ευρώ προφανώς. Βουλευτής εν ενεργεία αυτή την στιγμή, μαζί με τον αδερφόν του εισέπραξαν 150.000 ευρώ για να μπει τεμάχιο γης σε ζώνη πολυκαταστήματος. Όταν με βλέπει τα μάτια του είναι χαμηλωμένα. Ξέρει ότι το ξέρω. Του έστειλα μήνυμα ότι γνωρίζω και ποιος πήρε τα χρήματα και πώς παραδόθησαν τα χρήματα. Ξέρετε ότι, η λίστα την οποία παρέδωσε ο Ιταλός με τα Panama Paper κουρεύτηκε και χάθησαν τα μισά ονόματα. Ποιος τα κούρεψε? Η δική μας. Πού? Και η δική μας. Εκεί στο γραφείο. Κουρεύτηκαν. Κουρεύτηκαν τα μισά ονόματα. Ήταν πολύ ηχηρά τα ονόματα που ήταν μέσα. Με καταθέσεις περίπου μισό δισεκατομμύριο ευρώ στην Ελβετία. 500 εκατομμύρια. Ο φόρος που θα έπρεπε το κράτος μας να εισπράξει, γιατί δεν είναι μόνο ο φόρος πάνω στους τόκους, αλλά ήταν και αφορολόγητα και μαύρα τα χρήματα. Είναι περίπου 100 εκατομμύρια ευρώ. 100. Με 100 εκατομμύρια ξέρετε πόσα έργα κάνουμε στον τόπο μας. Μπορεί να έχουμε αυτή τη στιγμή την ευτυχή συγκυρία ο Κώστας Κληρίδης να είναι γενικός εισαγγελέας και ο κύριος Οδυσσέας Μιχαλίδης να είναι γενικός ελεκτής. Όμως, πέραν από αυτούς τους δύο ανθρώπους, υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι άνθρωποι οι οποίοι συνωμοτούν και συνεργάζονται για να συγκαλύπτουν. Και μέσα στην αστυνομία, μερικοί, όχι πολλοί, και μέσα στην δημόσια υπηρεσία, και μέσα στην πολεοδομία, μάλιστα, και μέσα στο φόρο εισοδήματος,
και μέσα στα πολιτικά κόμματα και αλλού. Έναν άλλο θέμα το οποίο υπάρχει διαπλοκή στην Κύπρο είναι οι δημόσιες συγκοινωνίες. Πρόσφατα είδετε τις καταδίκες, βγήκε ο Οδυσσέας ο Μιχαηλίδης, μίλησε ότι πρέπει να διακοπεί η σύμβαση. Ναι. Ανώτερος λειτουργός σχετικός με τα θέματα των δημόσιων συγκοινωνιών του έστειλαν νότα να παραιτηθεί γιατί τα έπαιρνε, είναι στην υπηρεσία τώρα. Του είπαν να παραιτηθεί να βγει με σύνταξη, δεν βγήκε με σύνταξη. Το έχω συζητήσει με αξιωματούχους του κράτους, είναι εις γνώση τους. Βρέθηκε με διαμέρισμα στο Mayfair στο Λονδίνο, που δεν μπορεί να δικαιολογείται η αγορά του διαμερίσματος στο Λονδίνο, ο συγκεκριμένος κύριος. Και είναι πολύ διεφθαρμένος ο συγκεκριμένος. Τον έχω δει κάπου δημόσια και... Μπάση περιπτώσει, υπάρχει διαφθορά πολύ με αυτόν τον συγκεκριμένο κύριο και έχει πάρει χρήματα υπό μορφή δωροδοκίας. Κύριε... και προσπαθούν. Όπως επίσης δωροδοκίες έπαιρνε και άλλων σπρώην αξιωματούχων στις αρχή λιμένων. Είμαι ο Χριστάκης ο Φέδωνος, ο πατέρας του Δημάρχου. Απευθύνομαι στον Υπουργό Δικαιοσύνης και στον Αρχηγό της Αστυνομίας. Ποια μέτρα λαμβάνουν για την προστασία του. Είστε ο πατέρας του κυρίου Δημάρχου που έχω δίπλα μου. Ναι, είμαι ο Χριστάκης ο Φέδωνος, ο πατέρας μου. Ευχαριστώ κύριε. Μάλιστα, έχετε τίποτε άλλο, έχετε άλλο να με ρωτήσετε, να πείτε ο χρόνος... Όχι, δεν θέλω να ρωτήσω τίποτε. Μάλιστα. Απευθύνομαι σε εσά, στον Υπουργό Δικαιοσύνης και στον Αρχηγό της Αστυνομίας. Γενικά δεν φοβάμαι, δεν νομίζω να συμβεί οτιδήποτε. Παρόλο που υπάρχει μια κατάθεση στην αστυνομία από κάποιον κύριο Γρηγορίου ότι είχε λάβει οδηγίες για να κάνει κακόβουλη ζημιά εναντίον μου, δυστυχώς δεν. Μίλησα με τον αρχηγό, με τον αστυνομικό διευθυντή, υπάρχει κατάθεση. Αυτόν τον συγκεκριμένο άτομο είχε κάνει 18 χρόνια φυλακή. Τον επλησίασε ο κύριος Θεόδουλος Κούτας, αναγκάζομαι τώρα και λέω ονόματα, που, δεν έπρεπε να πω. Είναι πολύ σοβαρά πράγματα που λέτε. Πριν από 3 μήνες. Αυτή η υπόθεση στην αστυνομία, με τα ονόματα που λέτε κύριε. Ναι, 3 μήνες του είχαν χορηγήσει και σχετικών υλικών για να προβεί σε κάποιες κακόβουλες σφαίρες αυτά, σε κακόβουλες ενέργειες. Δυστυχώς η αστυνομία δεν έκανε κάτι. Είχα μιλήσει με τον αρχηγό πολύ διακριτικά για να μην νομίζουν ότι επιζητώ και οτιδήποτε. Έστειλαν τα θέματα στο Γενικό Εισαγγελέα γιατί αυτόν το άτομο λαμβάνει και κάποια νοσηλεία μετά που έκανε 18 χρόνια στη φυλακή. Αλλά και τότε που έκανε τις άλλες βομβιστικές ενέργειες κτλ. Πάλι έλαβαν νοσηλεία. Εσείς τον αφού ξέρετε το όνομα αυτού. Τον βρήκα, ναι, είχα συνάντηση. Μιλήσατε μαζί του. Ναι, ναι. Τι του είπετε, τι σας είπε. Σας είπε ότι έχω πάρει οδηγία να κάνω αυτό το πράγμα. Ναι. Αυτό το οποίο σας έχει πει, το κατέθεσε στην αστυνομία. Ναι, ναι, έδωσε κατάθεση. Και έδωσε και δύο ονόματα ατόμων από τη Λεμεσόν, τα οποία ανακρίθηκαν και παραδέχτηκαν ότι όντως τους είχε πλησιάσει για να κάνουν κάποια κακόβουλη ενέργεια. Από εκεί και πέρα, θέμα πίσω από κάποιον τον οποίο πλησιάζουν υπάρχουν και ηθικοί ή πραγματικοί αυτούργοι. Αυτό είναι που είναι το σημαντικό. Η αστυνομία μείνωσε εκεί που τους είπαν κάποιον με πλησιάζει και λύξει το θέμα. Θα δούμε. Θα μας ενημερώσουν. Δεν με έχουν ενημερώσει. Έχουμε τηλεφωνικό, κυρίες και κύριοι.